Με νέα φόρμουλα θα συνεχιστεί και το 2022, τουλάχιστον για τον Ιανουάριο, επιδότηση των λογαριασμών ηλεκτρικού ρεύματος για τα νοικοκυριά και τις επιχειρήσεις. Ο Γιάννης Φόσκολος θα μας πει το πώς. Καλό μεσημέρι και καλή χρονιά, Δέσποινα. Ναι, θα συνεχίσει η επιδότηση λογαριασμών ηλεκτρικού ρεύματος και το 2022, με κριτήρια όμως και όχι οριζόντια. Πάμε δηλαδή σε πιο στοχευμένες επιδοτήσεις. Σύμφωνα λοιπόν με πληροφορίες του Open και της ημερησίας, όσον αφορά στα νοικοκυριά, το βασικό κριτήριο για τους δικαιούχους της επιδότησης θα είναι η χρήση του ακινήτου. Θα επιδοτούνται δηλαδή οι λογαριασμοί ρεύματος μόνο της κυρίας κατοικίας και όχι της δευτερεύουσας ή του εξοχικού. Δεν αποκλείεται, πρέπει να σου πω, να υπάρξουν κάποιες περιορισμένες εξαιρέσεις και να μπουν κάποια εισοδηματικά κριτήρια, αλλά αν τελικά υπάρξουν, και αυτό θα το μάθουμε την ερχόμενη εβδομάδα, θα είναι μόνο για τα πολύ ψηλά εισοδήματα. Αυτό τουλάχιστον λέει ο μέχρι τώρα σχεδιασμός. Ο κεντρικός λοιπόν σχεδιασμός είναι να επιδοτηθούν και τον Ιανουάριο σχεδόν όλοι οι καταναλωτές, αλλά όχι όλα τα ακίνητα. Σε κάθε περίπτωση οι επιδοτήσεις θα επεκταθούν και στις επιχειρήσεις που σήμερα δεν επιδοτούνται. Να σου θυμίσω, Δέσποινα, πως οι επιχειρήσεις που χρησιμοποιούν ρεύμα χαμηλής τάσης επιδοτούνται σήμερα και υπάρχουν και μέτρα για τις επιχειρήσεις που χρησιμοποιούν ρεύμα μέσης τάσης. Με τον νέο μηχανισμό που τίθεται σε εφαρμογή από σήμερα, η επιδότηση των λογαριασμών ρεύματος επεκτείνεται σε όλες τις επιχειρήσεις και τη βιομηχανία που χρησιμοποιεί ρεύμα υψηλής τάσης, Δέσποινα. Και όλα αυτά ενώ σήμερα έχουμε το ακριβότερο ρεύμα της Ευρώπης. Να σε ευχαριστήσω πολύ.